Μάθημα 1. Ανοιξιάτικο ξύπνημα. Έχετε παρατηρήσει πόσο ζεστά γίνεται το τελευταίο καιρό? Ναι, είναι καταπληκτικό. Τα δέντρα αρχίζουν να βλασταίνουν με φρέσκα φύλλα. Αισθάνεται ότι η φύση ξυπνά μετά από έναν μακρύ χειμώνα. Απολύτως. Τα λουλούδια ανθίζουν επίσης, και όλα φαίνονται τόσο ζωντανά. Μου αρέσει να περπατάω στο πάρκο αυτή την εποχή του χρόνου. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στον καθαρό αέρα και τον ήλιο. Είναι η τέλεια στιγμή για πικνίκ, δεν νομίζετε? Ναι, μπορώ ήδη να μας φανταστώ καθισμένοι κάτω από ένα δέντρο, απολαμβάνοντας καλό φαγητό. Και μπορούμε να παρακολουθήσουμε τα φύλλα να χορεύουν στο αεράκι. Μάθημα 2. Τέλεια τοποθεσία. Βρήκα ένα υπέροχο ξενοδοχείο που είναι κοντά σε όλα τα αξιοθέατα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ελέγξατε τις κριτικές. Ναι, είναι κυρίως θετικά, κάτι που είναι καθησυχαστικό. Είναι πάντα καλό να γνωρίζετε τι σκέφτονται οι άλλοι πριν κάνετε κράτηση. Ακριβώς. Επιπλέον, βρίσκεται σε κοντινή απόσταση με τα πόδια από τα κύρια αξιοθέατα. Αυτό θα μας εξοικονομήσει χρόνο και έξοδα μεταφοράς. Και μπορούμε να εξερευνήσουμε περισσότερα χωρίς να βιαζόμαστε. Μου αρέσει η ιδέα να περπατάμε μαζί στην πόλη. Θα είναι μια φανταστική περιπέτεια γεμάτη αναμνήσεις. Μάθημα 3. Έρευνα εισιτηρίων λεωφορείου. Πόσο κοστίζει ένα εισιτήριο λεωφορείου για ένα μόνο ταξίδι? Συνήθως είναι περίπου $2, ανάλογα με την πόλη. Αυτό είναι αρκετά προσιτό. Μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρήματα στη μεταφορά. Ναι, και διευκολύνει το ταξίδι. Πιστεύετε ότι πρέπει να λάβουμε ημερήσια εισιτήρια? Θα μπορούσε να είναι καλή ιδέα αν σκοπεύουμε να χρησιμοποιήσουμε το λεωφορείο πολλές φορές. Αληθείς. Το παν είναι να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον προϋπολογισμό μας. Και μας δίνει την ελευθερία να εξερευνήσουμε περισσότερες περιοχές. Μου αρέσει αυτό. Ας το εξετάσουμε περαιτέρω. Μάθημα 4. Επιχειρηματικές πληροφορίες. Πολλές βιομηχανίες έχουν μειώσει σημαντικά τα έξοδα μισθοδοσίας τους. Ναι, και αυτό έχει αυξήσει σημαντικά τα κέρδη στη Βόρεια Αμερική. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως οι εταιρείες προσαρμόζονται στην αλλαγή. Απολύτως. Η τεχνολογία παίζει μεγάλο ρόλο σε αυτούς τους μετασχηματισμούς. Ο αυτοματισμός έχει εξορθολογήσει πολλές διαδικασίες, έτσι δεν είναι? Έχει, καθιστώντας τις λειτουργίες πιο αποτελεσματικές και οικονομικά αποδοτικές. Είμαι περίεργος να δω πώς θα εξελιχθεί αυτή η τάση στο μέλλον. Και εγώ. Θα είναι ενδιαφέρον να παρακολουθήσουμε τις καινοτομίες. Είναι ένα δυναμικό πεδίο που μας κρατά σε εγρήγορση. Μάθημα 5. Συμβουλές συσκευασίας. Ετοίμασα ένα καλό σημείο σχετικά με το τι να ετοιμάσω για το ταξίδι. Έχετε κάποιες προτάσεις? Νομίζω ότι πρέπει να λάβουμε υπόψη τον καιρό και τις προγραμματισμένες δραστηριότητες. Αυτό είναι λογικό. Το να στρώσεις ρούχα είναι πάντα μια καλή ιδέα. Ναι, και μην ξεχνάτε άνετα παπούτσια για περπάτημα. Απολύτως. Θα φέρω και ένα ελαφρύ σακάκι για πανενδεχόμενο. Μεγάλη σκέψη. Ας φτιάξουμε μια λίστα ελέγχου για να παραμείνουμε οργανωμένοι. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Θέλω να διασφαλίσω ότι δεν θα ξεχάσουμε τίποτα. Και εγώ.
Θα μας βοηθήσει να κάνουμε ένα ταξίδι χωρίς άγχος. Μάθημα 6. Άμεση πρόσβαση σε λεωφορείο. Ναι, υπάρχει απευθείας λεωφορείο που σας μεταφέρει κατευθείαν στην είσοδο του πάρκου. Αυτό είναι πραγματικά βολικό. Μας γλιτώνει από πολλή ταλαιπωρία. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται να μεταφέρετε ή να ανησυχείτε μήπως χαθείτε. Το εκτιμώ αυτό, ειδικά όταν είμαστε ενθουσιασμένοι να εξερευνήσουμε. Θα μας δώσει περισσότερο χρόνο για να απολαύσουμε το πάρκο μόλις φτάσουμε. Ανυπομονώ να δω όλα τα όμορφα αξιοθέατα εκεί. Και μπορούμε να τραβήξουμε πολλές φωτογραφίες για να θυμόμαστε την ημέρα. Στα σίγουρα. Θα είναι μια φανταστική εμπειρία. Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε εκ των προτέρων το πρόγραμμα των λεωφορείων. Μάθημα 7. Μεταβαλλόμενες τάσεις. Η μητέρα μου λέει ότι οι μόδες αλλάζουν συνεχώς. Είναι αλήθεια. Τι μια μέρα κάτι μπορεί να είναι δημοφιλές και την άλλη να ξεχαστεί. Είναι συναρπαστικό πόσο γρήγορα μπορούν να αλλάξουν οι τάσεις. Ναι, και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης συχνά επηρεάζουν αυτές τις αλλαγές. Υποθέτω ότι οι άνθρωποι αναζητούν πάντα το επόμενο μεγάλο πράγμα. Ακριβώς. Διατηρεί τη βιομηχανία συναρπαστική, αλλά απρόβλεπτη. Πιστεύετε ότι κάποια τρέχουσα μόδα θα διαρκέσει? Κάποιοι μπορεί, αλλά πολλοί τελικά θα εξαφανιστούν. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε ποιες αντέχουν στο χρόνο. Μάθημα 8. Επιλογές ξενοδοχείων. Βρήκα ένα κατάλληλο ξενοδοχείο για τη διαμονή μας. Αυτό είναι υπέροχο. Ποιο είναι το συνολικό κόστος για 5 διανυκτερεύσεις? Είναι $600, που είναι λογικό για την περιοχή. Αυτό ακούγεται δίκαιο, ειδικά λαμβάνοντας υπόψη την τοποθεσία του. Ναι, είναι κοντά σε όλα τα αξιοθέατα που θέλουμε να επισκεφτούμε. Νομίζω ότι θα αξίζει κάθε δεκάρα για την ευκολία. Απολύτως. Κάνει τον προγραμματισμό των δραστηριοτήτων μας πολύ πιο εύκολο. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με αυτό. Ας προχωρήσουμε και να το κλείσουμε σύντομα. Μάθημα 9. Αξιοθέατα που πρέπει να δείτε. Υπάρχουν αξιοθέατα που πρέπει να δούμε που δεν πρέπει να χάσουμε. Ναι, σίγουρα. Το μουσείο είναι κορυφαία προτεραιότητα στη λίστα μου. Έχω ακούσει ότι έχει μερικά απίστευτα εκθέματα. Το κάνει. Και η γκαλερί τέχνης δίπλα είναι επίσης φανταστική. Ακούγεται σαν ένας τέλειος συνδυασμός για μια πολιτιστική μέρα. Επιπλέον, θα πρέπει να ελέγξουμε τα τοπικά πάρκα όσο είμαστε εκεί. Φοβερή ιδέα. Η φύση παρέχει μια ωραία ισορροπία στην αστική εμπειρία. Ακριβώς. Θέλω να εντρυφήσω τόσο στην τέχνη όσο και στη φύση. Θα είναι ένα τόσο ικανοποιητικό ταξίδι. Μάθημα 10. Ανακεφαλαίωση. Οπωσδήποτε, ας ανακεφαλαιώσουμε για να βεβαιωθούμε ότι είμαστε στην ίδια σελίδα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μας βοηθά να ξεκαθαρίσουμε όλα όσα έχουμε συζητήσει μέχρι τώρα. Έτσι, συμφωνήσαμε στα κύρια σημεία σχετικά με το χρονοδιάγραμμα του έργου. Ναι, και περιγράψαμε επίσης τις βασικές ευθύνες για κάθε μέλος της ομάδας. Σωστά, και πρέπει να ολοκληρώσουμε τον προϋπολογισμό μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Ακριβώς, και μην ξεχνάτε την παρουσίαση που χρειαζόμαστε για τους ενδιαφερόμενους. Καλό σημείο.
Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε έτοιμα όλα τα απαραίτητα δεδομένα. Σύμφωνος. Είναι σημαντικό να τους παρουσιάζουμε μια σαφή εικόνα. Αν τηρήσουμε αυτό το σχέδιο, θα πρέπει να είμαστε σε εξαιρετική φόρμα. Μάθημα 11. Συστήματα δικαιοσύνης. Μία από τις πιο σημαντικές πτυχές των συστημάτων δικαιοσύνης στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι η δέουσα διαδικασία. Απολύτως, η δέουσα διαδικασία διασφαλίζει ότι όλοι θα λάβουν μια δίκαιη δίκη. Είναι θεμελιώδες για τη διατήρηση της εμπιστοσύνης του κοινού στο νομικό σύστημα. Ναι, χωρίς αυτό, οι άνθρωποι θα ένιωθαν ότι τα δικαιώματά τους κινδυνεύουν. Ακριβώς, και προστατεύει τα άτομα από λανθασμένες καταδίκες. Επιπλέον, συμβάλλει στην τήρηση της αρχής της ισότητας ενώπιον του νόμου. Σωστά, όλοι, ανεξαρτήτως ιδιότητας, αξίζουν την ίδια νομική προστασία. Είναι ένα κρίσιμο μέρος αυτού που κάνει το σύστημα να λειτουργεί αποτελεσματικά. Πράγματι, η διασφάλιση της δικαιοσύνης είναι απαραίτητη για την επικράτηση της δικαιοσύνης. Μάθημα 12. Σχεδιασμός ταξιδιού. Σκέφτομαι να σχεδιάσω ένα ταξίδι σε πολλές χώρες. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποιες χώρες εξετάζετε? Κοιτάζω την Ιταλία, την Ισπανία και ίσως την Ιαπωνία. Είναι φανταστικές επιλογές. Το καθένα έχει τη μοναδική του κουλτούρα και τα αξιοθέατα. Ακριβώς. Θέλω να ζήσω την ιστορία και το φαγητό σε κάθε μέρος. Έχετε σκεφτεί την καλύτερη εποχή για να επισκεφτείτε κάθε χώρα? Ναι, θέλω να πάω την Άνοιξη για ευχάριστο καιρό. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Η Άνοιξη προσφέρει όμορφα τοπία. Επιπλέον, λιγότεροι τουρίστες κάνουν μια πιο ευχάριστη εμπειρία. Μάθημα 13. Διανοητική περιέργεια. Ουσιαστικά ένα υποκατάστατο της πνευματικής περιέργειας είναι ο πλούτος των πληροφοριών που διατίθενται στο διαδίκτυο. Αυτό είναι αλήθεια. Το διαδίκτυο ανοίγει ατελείωτες ευκαιρίες για μάθηση. Το κάνει, αλλά μερικές φορές μπορεί να είναι συντριπτικό με τόσο πολύ περιεχόμενο. Ναι, το φιλτράρισμα των πληροφοριών είναι το κλειδί για την έβρεση χρήσιμων πόρων. Ακριβώς, και βοηθάει να έχετε στο μυαλό σας ένα συγκεκριμένο θέμα. Σωστά, η εστίαση κάνει την αναζήτηση πιο παραγωγική. Είναι εκπληκτικό πως κάθε παλιός μαυροπίνακας έχει αντικατασταθεί από ψηφιακά εργαλεία. Ναι, η τεχνολογία έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο έχουμε πρόσβαση στη γνώση. Είναι μια συναρπαστική στιγμή να είσαι μαθητής, αυτό είναι σίγουρο. Μάθημα 14. Προτάσεις για φούρνο μικροκυμάτων. Γεια, χρειάζομαι νέο φούρνο μικροκυμάτων για την κουζίνα μου. Κάποιες προτάσεις. Σίγουρος. Ψάχνετε για συγκεκριμένο τύπο ή μέγεθος? Προτιμώ κάτι συμπαγές αλλά αρκετά δυνατό για τις ανάγκες μου. Αυτό είναι λογικό. Έχετε σκεφτεί έναν φούρνο μικροκυμάτων μεταφοράς? Δεν το έχω κάνει, αλλά έχω ακούσει ότι μαγειρεύουν το φαγητό πιο ομοιόμορφα. Ακριβώς. Μπορούν να είναι μια εξαιρετική προσθήκη σε κάθε κουζίνα. Ποιες μάρκες προτείνετε? Έχω ακούσει καλά λόγια για την Panasonic και την Breville. Τέλεια, σίγουρα θα τα τσεκάρω. Μάθημα 15. Τιμή εισόδου. Τέλεια, υπάρχει είσοδο στο πάρκο? Ναι, υπάρχει μια μικρή χρέωση για ενήλικες, αλλά αξίζει τον κόπο. Πόσο είναι? Συνήθως είναι περίπου $10 ανά άτομο.
Αυτό φαίνεται λογικό για μια μέρα διασκέδασης. Απολύτως, και τα παιδιά συχνά μπαίνουν δωρεάν. Αυτό είναι μπόνους. Υπάρχουν εκπτώσεις για γκρουπ. Ναι, προσφέρουν ομαδικές τιμές εάν έχετε περισσότερα από 10 άτομα. Ακούγεται σαν μια τέλεια ευκαιρία εκδρομής. Μάθημα 16. Διάρκεια παραμονής. Η μέγιστη διαμονή μας είναι 7 ημέρες. Πόσες νύχτες χρειάζεστε? Νομίζω ότι 5 νύχτες θα ήταν ιδανικές για το ταξίδι μου. Αυτό ακούγεται λογικό. Θα έχετε αρκετό χρόνο για να εξερευνήσετε. Ναι, και μπορώ πάντα να παρατείνω αν θέλω να μείνω περισσότερο. Ακριβώς, η ευελιξία είναι το κλειδί όταν ταξιδεύετε. Θέλω να βεβαιωθώ ότι δεν θα χάσω κανένα αξιοθέατο. Αυτή είναι η σωστή προσέγγιση. Ο προγραμματισμός είναι απαραίτητος για μια εξαιρετική εμπειρία. Θα αρχίσω να ψάχνω για καταλύματα σύντομα. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια με αυτό. Μάθημα 17. Αγορά τροφίμων. Πρέπει να αγοράσω φαγητό για την οικογένειά μου αυτό το Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Έχετε έτοιμη λίστα? Όχι ακόμα, αλλά θα αρχίσω να σημειώνω τι χρειαζόμαστε. Φοβερή ιδέα. Βοηθά να παραμένετε οργανωμένοι όταν ψωνίζετε. Ναι, συνήθως παίρνω ένα καλάθι αγορών από το μπροστινό μέρος του καταστήματος. Έξυπνη κίνηση. Εξοικονομεί χρόνο όταν έχετε πολλά να αγοράσετε. Ακριβώς, και μπορώ εύκολα να διαχειριστώ βαριά αντικείμενα με αυτόν τον τρόπο. Επιπλέον, σας επιτρέπει να παρακολουθείτε τον προϋπολογισμό σας καθώς ψωνίζετε. Απολύτως. Προσπαθώ πάντα να τηρώ τη λίστα και τον προϋπολογισμό μου. Μάθημα 18. Απαιτήσεις τεκμηρίωσης. Δεν έχουμε συγκεκριμένο όριο, αλλά μεγαλύτερα ποσά ενδέχεται να απαιτούν πρόσθετη τεκμηρίωση. Αυτό είναι σημαντικό να το γνωρίζετε. Η σαφήνεια βοηθά στην αποφυγή προβλημάτων αργότερα. Ναι, είναι πάντα καλύτερο να είστε προετοιμασμένοι εκ των προτέρων. Ακριβώς, η σωστή γραφειοκρατία μπορεί να γλιτώσει από πολλή ταλαιπωρία. Τι είδους έγγραφα πρέπει να προσκομίσω? Συνήθως, η απόδειξη ταυτότητας και εισοδήματος είναι απαραίτητα για μεγαλύτερες συναλλαγές. Αυτό είναι λογικό. Πρέπει να επαληθεύσουν την οικονομική σας σταθερότητα. Ναι, και μερικές φορές ζητάνε και παραπομπές. Θα φροντίσω να συγκεντρώσω όλα όσα χρειάζονται πριν υποβάλω αίτηση. Μάθημα 19. Επιλογές πρωινού. Ψάχνω για επιλογές πρωινού σε αυτή την περιοχή. Θα αρχίσω να ψάχνω στο διαδίκτυο για μερικά καλά μέρη για να προτείνω. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικά καφέ. Υπάρχουν μερικά φανταστικά σημεία γνωστά για τα μενού τους για μπραντς. Τέλειος. Απολαμβάνω ένα πλούσιο πρωινό για να ξεκινήσω τη μέρα μου. Και εγώ. Τα φρέσκα φρούτα και τα αρτοσκευάσματα είναι πάντα απόλαυση. Ναι, και ένα καλό φλιτζάνι καφέ είναι απαραίτητο. Απολύτως. Θα βρω τα μέρη με την καλύτερη βαθμολογία για εμάς. Ευχαριστώ. Ανυπομονώ να εξερευνήσω τη σκηνή του πρωινού εκεί. Μάθημα 20. Καλές αναμνήσεις. Μετά από μια κουραστική μέρα στην παραλία, νιώθω κουρασμένη και βρώμικη, αλλά άξιζε τον κόπο. Συμφωνώ απόλυτα. Περάσαμε τόσο φανταστικά και αυτές οι αναμνήσεις θα μείνουν μαζί μας.
Το κολύμπι στον ωκεανό ήταν συναρπαστικό και τα κύματα ήταν τέλεια για να πιάσεις. Ναι, και ας μην ξεχνάμε το νόστιμο πικνίκ που κάναμε στην ακτή. Αυτά τα φρέσκα φρούτα και αυτά τα σάντουιτς ήταν ακριβώς αυτό που χρειαζόμασταν μετά το κολύμπι. Μου άρεσε να βλέπω το ηλιοβασίλεμα ενώ τρώγαμε. Ήταν τέλεια εικόνα. Τώρα, καθώς κατευθυνόμαστε προς το σπίτι, δεν μπορώ παρά να χαμογελάσω σκεπτόμενος όλη τη διασκέδαση που περάσαμε. Κι εγώ. Τέτοιες μέρες μας θυμίζουν τις μικρές περιπέτειες που κάνουν τη ζωή ξεχωριστή. Θα πρέπει σίγουρα να το κάνουμε ξανά σύντομα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε. Μάθημα 21. Επισκόπηση δραστηριότητας. Αυτές οι δραστηριότητες περιλαμβάνουν λήψη παραγγελιών, πιστωτικούς ελέγχους και προγραμματισμό παραγωγής, σωστά. Ακριβώς. Κάθε εξάρτημα παίζει ζωτικό ρόλο στη διασφάλιση ομαλής λειτουργίας. Πιστεύω ότι η κατανόηση αυτής της διαδικασίας είναι ζωτικής σημασίας για την αποτελεσματικότητά μας. Οριστικά. Μας βοηθά να παρακολουθούμε τα πάντα και να αποφεύγουμε τη σύγχυση αργότερα. Επιπλέον, η οργάνωση μπορεί να μας εξοικονομήσει πολύ χρόνο μακροπρόθεσμα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Μια δομημένη προσέγγιση οδηγεί σε καλύτερα αποτελέσματα. Λοιπόν, ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο δύσκολο κομμάτι αυτής της διαδικασίας? Πιστεύω ότι η διαχείριση των χρονοδιαγραμμάτων μπορεί να είναι δύσκολη, ειδικά σε ώρες αιχμής. Αυτό είναι λογικό. Εάν επικοινωνούμε καλά, θα πρέπει να μειώσει λίγο από αυτή την πίεση. Μάθημα 22. Ανεκτικότητα και δικαιολογίες. Είναι ενδιαφέρον το πόσο συχνά ανεχόμαστε το κακό στην κοινωνία, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Φαίνεται να δικαιολογούμε τον εαυτό μας, ειδικά όταν οι ενήλικες κάνουν το ίδιο. Δημιουργεί έναν ανησυχητικό κανόνα όπου η κακή συμπεριφορά παραβλέπεται. Ναι, και δίνει ένα κακό παράδειγμα για τις νεότερες γενιές. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να λογοδοτούμε για τις πράξεις μας. Οριστικά. Η ευαισθητοποίηση είναι το πρώτο βήμα για την αλλαγή. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να ενθαρρύνουμε άλλους να αντισταθούν σε αυτό? Με την προώθηση ανοιχτών συζητήσεων για ηθική και υπευθυνότητα. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Οι συνομιλίες μπορούν να πυροδοτήσουν αλλαγές. Μάθημα 23. Πολύτιμες συνδέσεις. Οι πολύτιμες συνδέσεις είναι απαραίτητες στη δουλειά μας, δεν νομίζετε? Ναι, όντως. Η δικτύωση μπορεί να μας ανοίξει τόσες πολλές πόρτες. Έχετε σκεφτεί τη στρατηγική μάρκετινγκ που προσεγγίζουμε? Έχω. Πιστεύω ότι πρέπει να επικεντρωθούμε στη δημιουργία γνήσιων σχέσεων. Αυτό είναι κρίσιμο. Οι άνθρωποι εκτιμούν την αυθεντικότητα περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Ακριβώς. Θα πρέπει να παρακολουθήσουμε περισσότερες εκδηλώσεις για να συναντήσουμε πιθανούς συνεργάτες. Συμφωνώ, είναι ένας πολύ καλός τρόπος να αναδείξουμε τη δουλειά μας και να συνδεθούμε προσωπικά. Επιπλέον, μπορούμε να μάθουμε από τους άλλους και να μοιραστούμε τις εμπειρίες μας. Αυτού του είδους η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε φανταστικές ευκαιρίες. Μάθημα 24. Προσωπικός χρόνος. Είναι δύσκολο να βρεις χρόνο για προσωπικά ενδιαφέροντα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Η ζωή μπορεί να είναι τόσο απασχολημένη που είναι δύσκολο να αφήσουμε χώρο για τον εαυτό μας. Πώς καταφέρνετε να αφιερώσετε χρόνο για αυτό που σας αρέσει? Συνήθως ορίζω συγκεκριμένες μέρες στο ημερολόγιο μου μόνο για μένα. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή προσέγγιση. Θα πρέπει να το δοκιμάσω και αυτό.
Με βοηθάει πραγματικά να επαναφορτιστώ και να παραμένω ισορροπημένος στη ζωή μου. Ποιες δραστηριότητες απολαμβάνετε περισσότερο στον προσωπικό σας χρόνο? Μου αρέσει να διαβάζω και να εξερευνώ νέα μέρη. Κρατά το μυαλό μου φρέσκο. Αυτοί ακούγονται σαν τέλειοι τρόποι για να χαλαρώσετε και να εμπλουτίσετε τη ζωή σας. Μάθημα 25. Κάνοντας τη διαφορά. Είναι εκπληκτικό πως ακόμη και μικρές ενέργειες μπορούν να κάνουν τη διαφορά για τον πλανήτη. Οριστικά. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει για μια μεγαλύτερη αλλαγή. Πιστεύω ότι είναι ευθύνη μας να προσέχουμε τις πράξεις μας. Σύμφωνος. Κάθε βήμα που κάνουμε μπορεί να εμπνεύσει άλλους να κάνουν το ίδιο. Ποιες είναι μερικές μικρές αλλαγές που έχετε κάνει στην καθημερινότητά σας? Έχω αρχίσει να χρησιμοποιώ επαναχρησιμοποιούμενες σακούλες και να μειώνω τα πλαστικά απόβλητα. Αυτό είναι φανταστικό. Προσπάθησα να εξοικονομήσω ενέργεια στο σπίτι. Κάθε προσπάθεια έχει σημασία και δημιουργεί ένα κυματιστικό αποτέλεσμα. Μαζί, μπορούμε να παρακινήσουμε περισσότερους ανθρώπους να συμμετάσχουν στο σκοπό. Μάθημα 26. Ανταγωνιστική προσφορά. Έχουμε εξετάσει προσεκτικά το κόστος μας και τις συνθήκες της αγοράς, έτσι δεν είναι? Ναι, και πιστεύω ότι η προσφορά μας είναι ανταγωνιστική και ελκυστική. Τι ξεχωρίζει την πρότασή μας από άλλες στην αγορά? Παρέχουμε εξαιρετική ποιότητα και εξυπηρέτηση πελατών, κάτι που είναι ζωτικής σημασίας. Αυτό είναι ένα δυνατό σημείο. Οι πελάτες εκτιμούν την αξία για την επένδυσή τους. Ακριβώς. Αυτό πρέπει να το επισημάνουμε στις παρουσιάσεις μας. Σύμφωνο. Είναι σημαντικό να επικοινωνούμε με σαφήνεια τις δυνάμεις μας. Ας συγκεντρώσουμε επίσης μαρτυρίες για να χτίσουμε αξιοπιστία. Φοβερή ιδέα. Οι πραγματικές εμπειρίες μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά τους πιθανούς πελάτες. Μάθημα 27. Παραμονή στο νοσοκομείο. Δεν θα είμαι στο νοσοκομείο τη νύχτα, ευτυχώς. Αυτό είναι μια ανακούφιση. Λοιπόν, πότε θα πάτε σπίτι? Θα πάω σπίτι αργότερα μέσα στην ημέρα μετά τη διαδικασία μου. Ακούγεται διαχειρίσιμο. Οι γονείς σου θα είναι εκεί για να σε υποστηρίξουν. Ναι, θα φροντίσουν να νιώθω άνετα όταν είμαι σπίτι. Είναι υπέροχο να έχεις οικογένεια κοντά κατά τη διάρκεια της ανάρρωσης. Οριστικά. Η υποστήριξή τους κάνει τη διαδικασία πολύ πιο εύκολη. Απλώς θυμηθείτε να το χαλαρώσετε και να ξεκουραστείτε όσο μπορείτε. Θα το κάνω. Εκτιμώ τη συμβουλή. Είναι σημαντικό να ακούω το σώμα μου. Μάθημα 28. Οι κύριες ιδέες. Η κατανόηση των βασικών ιδεών είναι το κλειδί για την αποτελεσματική επικοινωνία, δεν νομίζετε? Απολύτως. Μας βοηθά να μεταφέρουμε καθαρά τα μηνύματά μας. Ποιος πιστεύετε ότι είναι ο καλύτερος τρόπος για να διασφαλίσετε ότι όλοι βρίσκονται στην ίδια σελίδα? Πιστεύω ότι η σύνοψη των συζητήσεων μπορεί να είναι πραγματικά ωφέλιμη. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Ενισχύει την κατανόηση για όλους τους εμπλεκόμενους. Κάποια τελευταία συμβουλή για να κάνουμε τις συνομιλίες μας πιο αποτελεσματικές. Νομίζω ότι οι ενθαρρυντικές ερωτήσεις μπορούν να βοηθήσουν να διευκρινιστεί οποιαδήποτε σύγχυση. Ναι, αυτό δημιουργεί έναν πιο διαδραστικό διάλογο και ενισχύει τη μάθηση. Ας το έχουμε κατά νου για την επόμενη συνάντησή μας. Μάθημα 29. Ξενοδοχείο Comfort. Το ξενοδοχείο στο οποίο μένουμε είναι αρκετά άνετο, έτσι δεν είναι? Ναι, πραγματικά είναι. Έχω απολαύσει όλες τις ανέσεις.
Ποιο ήταν το αγαπημένο μέρος της διαμονής σας μέχρι τώρα? Περνάω υπέροχα χαλαρώνοντας δίπλα στην πισίνα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Έχω απολαύσει τις επιλογές πρωινού που προσφέρουν. Το πρωινό είναι φανταστικό. Δίνει υπέροχο τόνο στην ημέρα. Έχετε δοκιμάσει τα φρέσκα φρούτα? Είναι νόστιμο. Ναι, έχω. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε το πρωί με μια υγιεινή νότα. Χαίρομαι που επιλέξαμε αυτό το μέρος. Ήταν μια υπέροχη εμπειρία. Μάθημα 30. Άμεση προσοχή. Φυσικά, θα ζητήσω από κάποιον να το εξετάσει αμέσως. Είναι υπέροχο να το ακούς. Είναι σημαντικό να αντιμετωπιστούν αυτά τα ζητήματα το συντομότερο δυνατό. Θέλω να διασφαλίσω ότι όλα θα επιληθούν προτού κλιμακωθούν περαιτέρω. Απολύτως, η έγκαιρη δράση μπορεί να αποτρέψει πολλές επιπλοκές στη συνέχεια. Θα σας κρατάω ενήμερους για οποιαδήποτε πρόοδο σημειώνουμε. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την επιμελά σας στον χειρισμό αυτού του θέματος. Είναι δική μου ευθύνη και το παίρνω στα σοβαρά. Νιώθω καθησυχασμένος γνωρίζοντας ότι είσαι από πάνω. Ας αγγίξουμε τη βάση αργότερα για να συζητήσουμε τυχόν ευρήματα. Μάθημα 31. Προσδοκίες σταδιοδρομίας. Είμαι κλείνω προς μια καριέρα στα οικονομικά. Φαίνεται πολλά υποσχόμενο. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε πάρει ακόμα συνεντεύξεις? Όχι ακόμα, αλλά κάνε ενεργά αίτηση σε πολλές θέσεις. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Η δικτύωση μπορεί επίσης να είναι πραγματικά χρήσιμη. Ναι, σκοπεύω να επικοινωνήσω με κάποιες επαφές στον κλάδο. Είναι σοφό να χρησιμοποιείτε τις συνδέσεις σας. Μπορούν να παρέχουν πολύτιμες γνώσεις. Ελπίζω να πάρω μια συνέντευξη σύντομα για να μπω στην πόρτα. Είμαι σίγουρος ότι θα το κάνεις. Απλώς συνεχίστε να χτίζετε τις δεξιότητες και την αυτοπεποίθησή σας. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Σίγουρα θα μείνω αποφασισμένος. Μάθημα 32. Ιστορία των μεταφορών. Σε μια μακρά σειρά εξελίξεων, κατασκευάστηκε ένας σιδηρόδρομος για να βοηθήσει στην εκτέλεση αυτών των ορυκτών. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πρέπει να έχει βελτιωθεί σημαντικά η αποτελεσματικότητα της μεταφοράς. Οπωσδήποτε, όχι μόνο επιτάχυνε τη διαδικασία αλλά μείωσε και το κόστος σημαντικά. Είναι ενδιαφέρον πως μια τέτοια υποδομή μπορεί να αλλάξει μια οικονομία. Ναι, και ανοίγει ευκαιρίες για ανάπτυξη και σε άλλους τομείς. Απλώς σκεφτείτε τις θέσεις εργασίας που δημιουργήθηκαν ως αποτέλεσμα αυτής της εξέλιξης. Ακριβώς. Είναι ένα κυματιστικό αποτέλεσμα που ωφελεί ολόκληρη την κοινότητα. Μου αρέσει να μαθαίνω πως η ιστορία διαμορφώνει το παρόν μας. Και εγώ. Μας βοηθά να εκτιμήσουμε τις προόδους που συχνά θεωρούμε δεδομένες. Μάθημα 33. Δημιουργική ανακύκλωση. Μου αρέσει να δουλεύω με ανακυκλωμένα υλικά όπως παλιά περιοδικά και καπάκια μπουκαλιών. Αυτός είναι ένας τόσο δημιουργικός τρόπος για να συνεισφέρετε στη βιωσιμότητα. Είναι πραγματικά. Κάθε κομμάτι μπορεί να πει μια μοναδική ιστορία όταν μεταμορφωθεί. Θαυμάζω πως μετατρέπεις αυτό που οι άλλοι βλέπουν ως απόβλητο σε τέχνη. Σας ευχαριστώ. Είναι ικανοποιητικό να δίνεις νέα ζωή σε πεταμένα αντικείμενα. Επιπλέον, αυξάνει την ευαισθητοποίηση σχετικά με την ανακύκλωση και τη σημασία της. Ακριβώς.
Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να εμπνεύσετε άλλους να είναι πιο οικολογικοί. Έχετε σκεφτεί να διοργανώσετε ένα εργαστήριο για να διδάξετε άλλους? Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα ήθελα πολύ να μοιραστώ τη διαδικασία μου και να εμπνεύσω τη δημιουργικότητα. Μάθημα 34. Έβρεση φορητού υπολογιστή. Γεια, ξέρεις που μπορώ να βρω ένα καλό φορητό υπολογιστή για δουλειά? Ναι, έχω δει μερικές εξαιρετικές επιλογές στο κατάστημα ηλεκτρονικών στο κέντρο της πόλης. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Ποιες μάρκες προτείνετε? Είχα καλές εμπειρίες με επωνυμίες όπως η Dell και η Lenovo. Έχω ακούσει ότι είναι αξιόπιστα. Πιστεύετε ότι πρέπει να σκεφτώ μεταχειρισμένα? Μπορεί να είναι μια έξυπνη επιλογή αν βρείτε ένα σε καλή κατάσταση. Θα το έχω υπόψη μου. Θέλω να διασφαλίσω ότι καλύπτει τις εργασιακές μου ανάγκες. Οριστικά. Κάντε μια λίστα με τα χαρακτηριστικά που είναι πιο σημαντικά για εσάς. Φοβερή ιδέα. Θα κάνω λίγη έρευνα πριν πάρω μια απόφαση. Μάθημα 35. Σχεδιασμός ταξιδιού. Για σας, σχεδιάζω ένα ταξίδι στο Λονδίνο και χρειάζομαι βοήθεια για την κράτηση δωματίου σε ξενοδοχείο. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι είδους ξενοδοχείο ψάχνετε? Στην ιδανική περίπτωση, θα ήθελα κάτι κεντρικό, κοντά στα κύρια αξιοθέατα. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Κάνει πολύ πιο εύκολη τη μετακίνηση. Ακριβώς. Θέλω να μεγιστοποιήσω το χρόνο μου εξερευνώντας την πόλη. Έχετε ορίσει προϋπολογισμό για τη διαμονή σας? Ναι, στοχεύω σε κάτι μεσαίας κατηγορίας που προσφέρει καλή αξία. Υπάρχουν πολλές επιλογές σε αυτή την κατηγορία. Μπορώ να σε βοηθήσω στην έρευνα. Θα το εκτιμούσα αυτό. Ευχαριστώ για την καθοδήγησή σας. Μάθημα 36. Πλανητική κίνηση. Μαθηματικά, καταλαβαίνουμε πως οι πλανήτες θα περιστρέφονταν γύρω από τον ήλιο. Είναι εκπληκτικό πως η επιστήμη μπορεί να εξηγήσει τόσο περίπλοκες κινήσεις. Ναι, ειδικά αν σκεφτεί κανείς ότι όλοι γνωρίζουν ότι η Γη περιφέρεται γύρω από τον ήλιο. Θεωρώ ότι είναι συναρπαστικό το πως η βαρύτητα παίζει τόσο κρίσιμο ρόλο. Ακριβώς. Διατηρεί τα πάντα σε ισορροπία μέσα στο ηλιακό μας σύστημα. Και οι υπολογισμοί για την πρόβλεψη της πορείας τους είναι απίστευτοι. Πραγματικά είναι. Δείχνει τη σημασία των μαθηματικών στην αστρονομία. Μου αρέσει να μαθαίνω πώς λειτουργεί το σύμπαν. Είναι συγκλονιστικό. Κι εγώ. Μας θυμίζει τη θέση μας στον απέραντο σύμπαν. Μάθημα 37. Φροντίδα κατοικίδιων ζώων. Τα κατοικίδια μας κρατούν πάντα στα πόδια μας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Φέρνουν τόση χαρά αλλά και λίγο χάος. Είναι αλήθεια. Παρά το πρόβλημα που προκαλούν μερικές φορές, δεν θα τους αντάλλαζα με τίποτα. Ακριβώς. Η παιχνιδιάρικη φύση τους κάνει κάθε μέρα να νιώθει ξεχωριστή. Και έχουν έναν μοναδικό τρόπο να μας παρηγορούν όταν είμαστε πεσμένοι. Ναι, είναι σαν να ξέρουν πότε χρειαζόμαστε περισσότερο την υποστήριξή τους. Ποια είναι η αγαπημένη σας στιγμή με το κατοικίδιο σας? Μου αρέσει όταν ο σκύλος μου με υποδέχεται στην πόρτα με ενθουσιασμό κάθε φορά. Αυτή είναι μια τόσο συγκινητική εμπειρία. Τα κατοικίδια ξέρουν πραγματικά πώς να φωτίζουν τις μέρες μας.